Γεια σας παιδες. Θα παίξουμε το δεύτερο part. σας την πουτά. Γιατί πέθανες. Τέλος πάντων. Ναι, θα παίξουμε το δεύτερο part. Και θα κλάσουμε, παίζει να κάνει και 40 λεπτό το βίντεο γιατί θα φτιάξουμε και σπίτι, θα μαϊνάρουμε για diamonds, θα κάνουμε τα πάντα, θα κλάσουμε. Εμείς θα κάνουμε κάθε Σάββατο, θα κάνουμε κάθε Παρασαββατοκύριακο. Θα φτιάξουμε και εδώ πέρα το κόπερ, έτσι. Κάθε! Αρχίδια. Κάθε Νίκο να μιλήσω κι εγώ λίγο μωρή πουτάνα. Κάθε! Μαλάκα ένα cave, πάμε να παίξουμε. Σκάσε να μιλήσω! Όχι, δεν θα μιλήσεις. Λοιπόν, παιδιά, να ξέρετε, βιντεάκι θα κάνουμε κάθε Παρασκευή Σαββατοκύριακο. Ναι, και στα αρχίδια μου αν δείτε. I just when you the στην Παιανία μου, πάω πάλι εκεί που ήμουν. Παναγιώτη μην πεις. Το κρύο! Άμα το σπίτι μου θα πεθάνει η μάνα του. Έχασα ρε μαλάκα λάσκη, δεν το πιστεύω. Στο πέο μου παιδιά, δεν με νοιάζει τι θα πείτε. Θα τους γονατά λίγο τα χάψω φαν, ναι! Θα πάω εκεί πέρα και θα τα σπάω. Θα κάνω σπίτι με τις μαθήνες. Ωραία, δεν το πιστεύω. Βρήκα αυτό το game. Καλό για αυτό. Ματσέο, κάνε τι πιστεύω. Να γαμηθείς. Εσύ να με κάνεις. Το μπάσταρο. Να με κάνεις χιτήρι. Πεθάνεις αύριο. Χαρά είναι. Το water bucket πού το βρήκες εσύ? Α, ναι, το έχεις πάρει από το creative. Ωραίος ο Ματέος, ωραίος. Σταμάτα. Γαμώ τον άτομο. Θέλω μια. Δεν είσαι καλός άνθρωπος. Ένα κόφτο. Πού έχεις πάει αγόρι μου? Εδώ πέρα δεν μπορούμε να επιβιώσουμε. I don't care. Ντρόπαρα το iron sword μου! I just wanna tell you I'm gay. Νίκο, είμαι gay. Πού το iron sword μου, αλλά κατ' τον ντρόπαρα ο πούστης. Δεν με νοιάζει, είναι καινούριο. Ή βασικά, όχι δεν χρειάζεται, θα κραφτάρω. Πάω να φύγω από πάλι εδώ. Από τους πάγους σας. Τι? Ναι, Νίκο, ναι. Άμα τα κάνω. Ηρέμησε, βασικά θα πάρω ένα γιατί με πούστης. All the dead here. That's from my Γαμώ full τα head. σόνια ρε μαλάκα, γαμώ τα σόνια. And slowly, here's like, and the results are amazing. Τραπτόρια. Nice. Εδώ πέρα έχει ένα golden apple. Είναι ωραίο το weakness. Και τώρα πώς το κάνω? Το golden apple στο name και το άλλο στο weakness.
Άντε θα γίνεις ποτέ weak. Ρε μπάσταρδο, θα γίνεις ποτέ weak. Ολόκληρο. Bist du bereit für den Kaltstart? Nee, eigentlich nicht. Egal. Τίποτα! Ράτσες μου! Θέλω να φύγω και απλά να δεν snow. Θέλω να φύγω από το snow και μετά δεν θα ξαναβάλω ποτέ creative στα ζορτήριο. Ναι, ναι. Μαλάκα έχει καρδούλα το παπάρι. I just wanna tell you that I had enough. Nigger! Θέλω να φύγει το γαμημένο το snow. Κοίτα εδώ. I just wanna be part of your snowphony. Εδώ, ναι. Ice. Από τα μπάλια σας. Δεν τελειώνει, κοίτα εδώ. Κοίτα εδώ, πάλι τέλους, κανονικό μπάλιο, μαλάκα. Ωραία, εδώ σταματάμε το βίντεο. Πάμε να πηδήξουμε. Ήρθε κόμπος, dead, κόμπο. Χύσαμε. Θα χύσω. Έκανα sweet berry clutch, ορκίζομαι, το βγάζω κλίπ. Μαλάκα κατά λάθος. Θες αύριο. Οπότε ξέρεις τι σκέφτομαι. Πάω, το πάνω το μοντέλο. Κοίτα γαλού μαλάκες και βάργα με το σπαθί. Ω, μαλάκα, γαμώ το λάπης. Μαλάκα Νίκο, τι έκανα ρε μπρο. Δεν έχω πίκαξ. Μαλάκα, τι κλιπάρα έριξα. Πάει η πίκαξ. Μπρο. Dance! Λοιπόν, γιατί μου σπάσει η πίκαξ. Κραφτάρω μια καινούρια. Απλά Μαλάκα τι κλατσάρα έκανα. ξεφορτωθώ κάποια πράγματα. I just wanna tell you that I have a nigger. Σταμάτα να λες nigger. Combos dead knock. Στα πάει ένας. Nigger. Σταμάτα! Σιγά. Γαμώ την... Βρίζεις Νικό. Τι είπες Ματθαίο για την Παναγία? Ότι με έμεσες. Δεν μπορώ ρε μαλακά! Νόμιζα εγώ ότι Μπράβο ρε Ματθαίο. ήθελε ένας καφές. Σκάσε πάσα. Πηδάς. Ναι. Τι έχεις κάνει. Ρε μπάσταρδε.
κατευθείαν μόλις που έπεσα στο cave. Και κάτι ψόφια ψάρια. I just wanna see the sun. Μαλάκα! Αγόρι μου, φέρ το diamond, έλα φέρ το diamond, τελείωνε. Τελείωνε και φέρ τα diamonds. Τι! Ένα diamond πήρα, γιατί τώρα μου έδωσε τα achievement. Οπότε... το δικό μου είναι. Το άλλο που έχεις. Όχι. Ναι ρε. Το άλλο που πηγαίνει έχω. Τέλος πάντων, απλά θα κάνω το method και θα ψάξω γύρω. Νομίζω ότι ένα αγαπημένο sweetberry ήταν job. Κι άλλα diamond είχε γύρω. Ναι ρε μαλάκα, πάντα δουλεύει το method μου. Σκάσε. Τι στο πέρα. Ξεχνάει να τρέχει. Αλλά αυτό μου το είπε την προηγούμενη φορά. Μαλάκα, πόσο iron έχει εδώ. Μόνο του. Αυτό πρέπει να είναι λάθος. Τόσο iron εδώ και βέβαια θα το πάρω. Και εμένα. Το έχει από την προηγούμενη. Και έχω και max inventory γάμο τον αντίπ. Μπούστικο το max inventory. Α, επειδή. Εντάξει, αυτά τα τρία μου πήρα. Fuck max inventory. Γιατί έκανες σαν κόρνα μου. Της ιστορίας. Τι έκλασε η γιαγιά μου. Ναι. Ναι, και θα μου τα ψάχνεις. Μη με τρως ρε μπάσταρδε. Τι είπες? I just want to see the sun where I find the dick. Μαλάκα, βοήθεια. Χτυπάει το κινητό του πατέρα μου. Όχι ρε μαλάκα. Έτσι πάει ρε φίλε. Πώς πέθανες πάλι? Αμβόλου. Ένα λεπτό έρχομαι. Τι, εγώ είπα κάτι. Ματθαίο, εύχομαι. I just wanna see the sun where I find. Oh no, you don't need. Θα κάνω εγώ τερμπάκι κλάτσις, βαριέμαι, κλείσει το βίντεο μου, Όχι. Οπότε να καλά εσύ παίξεις, εγώ θα κάνω I want to be a nigger. Αγόρι μου, εσύ μου είπες να κάνουμε βίντεο. Ναι ρε! Και οι δύο. Και οι δύο αγόρι μου, εσύ στο σχολείο. True, αλλά μου είπες και εσύ. Όχι. Αντί γάμισε μας tady. Πάρω πεθάνω. Πάρω netherite armor. Τι? Πάρω netherite armor. Σκοτώσω. Λάκα. Κοίτα εδώ σε ice βγήκα. Γιατί δεν μπορώ απλά να κάνω avoid το ice για μια φορά. Nigger! Σκάσε! Hey yo, nigger! Θα χαμηλάω! Να πεθάνεις. Εσύ πας, αυτό. Γεωγραφία δεν έχω ανοίξει καθόλου. Θέλω να πάω να σκοτώσω τον Nigger Dragon. Έχουμε και γερμανικά. Βρήκα κέιφα να πάρω λαβά, να φτιάξω obsidian και να χέσω κλειδιά. Την οποία δεν την ξέρω, μου κομμάτι ένα κομματάκι που σίγουρα εκεί. Έλα να διαμόντε, να φτιάξω Mineshaft. Oh, fucking nigger. Έλα ρε. Did you say that didn't nigger die? Oh no, you don't hate niggers.
Και μετά λες και εμένα ρε καλάκα. You need to die! You need to hate me. Ω, μαλάκα είμαι μια μισή καρδιά. All I know. Loving you is a losing nigger. Μαλάκα τι κλατσάρα έριξα. Στην πεανία μου όμως. Μαλάκα. Στην πεανία μου. Αματάκα. Κοίτα εδώ. I know you don't. Nick. Το ένα είναι. Please να έχει κανένα mic. Ακούω spawner. Give me that XP. Oh, διαμάντο. Κάτσε να ψάξω γιατί πάντα έχει διαμάντι από πίσω. Oh, a golden apple. I hate me. Έχω 2 golden apple. I hate niggers. Σκάσε. Σκάσε. Ωραίος πόνος. I'm burning so hard. Κολόαραγνο. Άντε, μπάσταρδι. Δεν βλέπω κάτι άλλο, βλέπεις εσύ τίποτα. Πουτάνα ράχνη. Σελίδα... Καμώ τη... Αυτό, σελίδα 20 μόνο. Που έχει εκεί στο α γειτονικά κοιτάσματα από ψήφι. Στη σελίδα 21. Α, ναι. Κολοάραχνο μπάσταρδο. Ωραία, πότε από το φυλαδιάκι. Το ίδιο είναι αυτό, είναι ιδέα. Άλλα power drills ήταν αυτά. Ναι, το ίδιο είναι. Soapsies. Μαλάκα, Drake, go away. It's another day. Daddy said it's not okay. Drake, go away. Knock. Τα πάει ένας dead. Δράκε. Τι? BBL Dreezy. BBL Τι? Έκανα... Έκανες... Σι. Nigger. Σκάσε. Hey, nigger. Έριξα το water bucket μου στη λάβα. Τι έγινε? Nigger. Τι, εγώ είμαι καλά. Τα πέταξα, τα έβγαλα την τσάντα και δεν To say I need some. I know. Hot stuff. You are very hot. ένα ήταν σαν ένα τρίγωνο. Matthew, you are very hot. Γιατί κάνεις βούλα σε ένα ζόμπι μες στο νερό. Νίκο, dead knock. Είναι τόσο δύσκολο να πάρει ένα γαμημένο μπάκι το βγω. Oh, diamonds μέσα από νερό. Άμα το κάνω, my mom. Ηρέμα λίγο.
Like, do you want to kill your mom? You want to kill your dad? You want to kill your grandma? Oh, πολλά διαμάντι. Είπαμε. Ηρέμα! Βρουμ βρουμ. Τι στο Oh no. Θέλω το little tiny και να βάλω ένα shield πάνω μου γιατί σχετικά να πεθάνω και να βάλω και λίγα fire. Ναι, αντώνυμα είναι αυτές. Adopt me. Το παθητικά έχει ένα βελάκι. Χίτλερ! Μαλακά. Χίτλερ. Τι? Μαλάκα θα πεθά. Καλά που μου το θύμισα. Στον εαυτό μου. Μπράβο μου. Το πίμονο. Πόσα creeper έχει. Μαλάκα Ματθαίο πρέπει να έρθει σε μένα να δεις πόσα creepers έχει. Νικάμα τα κάνω. Κι εγώ θέλω να τα κάνω. Τι λες θέλω ξύλο ρε μαλάκα, είναι στακαρισμένος από ξύλο. Κάτσε να κραφτάρω το ωραίο μου το diamond pickaxe. Το ωραίο μου το diamond. Μαλάκα, σούγα μπλετ. Λοιπόν. Κάτσε να πάω να μαζέψω obsidian. Να φτιάξω ένα ender portal. Και ένα enderpearl. Enderpearl. Ναι. Γαμώ το baby zombie σου γαμώ. Μπάσταρδο. Έτσι, πάνε ψόφα στη λάβα. Μπάσταρδο. Θέλω 12 obsidian. Ένα. Αυτά είναι. Δεν έχει κάτι άλλο, δεν έχει. Δεν το πιστεύω ρε μαλάκα. Κάμ. Εκεί πάνω είναι η άλλη μαλακή. Πλάκα μου κάνεις τώρα. Σκάσε. Ναι, τα πένας. Μα τα κάνω. Πάνε ψόφα στη λαβά, έλα. Νίκο, έκανα σπίτι. Στην παιανία μου. Να πάμε εσείς. Bitch, say that nigger, I. No, you don't. Όχι ρε μαλάκα, δεν έχω άλλο νερό. Πόσο καθυστερημένο πρέπει να είμαι? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Κάτι να κάνω άμα βάλω blocks γύρω γύρω. Δεν σου λέει ότι γράφω μουσική και διαβάζω. Ναι, αλλά... Έκανα. Να το λιώσω κύριε Ελένη, δεν είναι μουσική. Δεν είπατε και εσείς για αυτό. Δεν ταράζεσαι. Μα είναι δίπλα του, ναι. Ωραία, τώρα μπορώ να τη μαϊνάρω σαν πούστης. Όλα 11. Ακούω εγώ το μεταξύ έχω ανοιχτή. Πού είναι τώρα κανονικά και παίζει και στην χρόνος. Για πάμε. 24 σελίδα. Πήγαινε. 1, 2, 3, 4. Το βρωμοκύτταρο. Κύτταρο πουλού.
Αυτό είναι, το έχω μαντρέψει όλα. Μαλάκα γαμό! Νίκο, εσύ το έχεις, όταν κάνεις speed bridge, το έχεις, το πατάς μία φορά το κλικ. Και βέβαια. Τι καθυστερημένο είμαι. Ενώ συνεχόμενα, χωρίς να το πατάς πολλές φορές. Μία, ναι. Με το Iron μπήκα στο βαράω πούστης. Oh no, you don't. Κολόπεδο. Νίκο, έμαθα να κάνω speed bridge. Πουλί μαύρο. Το κάνουμε ερωτηματικό. Ωραία, αυτό εδώ πέρα τον κύκλο πρέπει να γαμίσω. Και μετά έχω αρκετά obsidian να φτιάξω nether portal. Δεύτερον. Κάτσε να το έχω εδώ πέρα έτοιμο. Ξέρω εγώ. Έτσι. Να είναι 3 blocks εδώ. Μετά 3 πάνω. Με τη μέση την ίδια. Αρκετά και δεν γράψεις. Progress. Ξέρω. 17. 120. Είναι όλα. 120,60. Σαν το γέρο κάνω. 125 εδώ. Δεν το βάζω. 0. Dirt. Και άλλα 4 τώρα μου. 3. Έλα ρε μαλάκα, έκανα speed bridge και μου το έκοψε το alt F που έκανα 5 φορές. Τι χρειάζεται να το πατάς τόσο γρήγορα. 119,30. Χρειάζεται. Του. Λοιπόν, θα το πάω μέχρι τα 35 λεπτά, οπότε θα προλάβω να πάω μέχρι το Nether μία. Τώρα δεν ξέρω αν βγω ζωντανό. Γι' αυτό θα βάλω ένα κρεβάτι εδώ. 1,50. Που δεν έχω. Έχω. Εντάξει. Πλαγώ. Δηλαδή αφήνεις το κλικ και το ξαναπατάς μετά. Νίγκρ. Λοιπόν, εδώ πέρα, έτοιμο το Nether Καλά, portal. εντάξει, μπορείς να μου πεις. Μπορείς να μου πεις. Favorite portal. The favorite portal. Καλά, εντάξει. Λοιπόν, ναι, το πατάω το κλικ πολύ σεξι. Τι στείλω. Να το πατάω μία φορά, όχι πολλές. Φτιάξω και ένα τσεστάκι. Πέρα, δίπλα στις λάβα θα μένω. Στις λάβες. Μολάβα. Δίπλα στα obsidian θα μένω. Βάλω και το crafting table. Πού το crafting table μου? Και ένα τσεστάκι για τα πράγματά μου. Θα βάλω μέσα τα άχρηστα. Μπορεί να είναι. 199. Στα αυτά εκεί μέσα. Φτιάξω και ένα φούρνο. Ωραία, θα πάρω και φαΐ. Πέρα. Πάρω και μπλοκ. Και πάμε στο Nether. Λοιπόν, η μέση τελειώνει. Από τα Σπονάκι. εμένα από εδώ δεν το Δεν φοράω χρυσές μπότες. Δεν φοράω χρυσές μπότες! Είμαι fucked. I'm fucked. I'm cooked. η μέση την βρίσκω, αν το προσθέσω. Είμαι κουκαρισμένος. Είμαι μαγειρεμένος. Και το άθροισμά του το διαιρέσω στο
κυριολεκτικά μαγειρεμένος. I'm literally μαγειρεμένος. Πήγα να πίσω με στη λάβα ο μαλάκας. Μια στιγμή να το κάνει. Ένα ελάιτρα τώρα να κάνα. Μάρι. Γαμώ τα πίγκλιν. Ναι. Από κάτω, όταν μετράμε, κάνουμε λάθη. Σκυπντή. Σκυπντή. Σε παρένθεση, πάλματα στην Άννα. Σκυπντή. Αυτά μπορεί να οφείλονται. Σκυπντή. Είμαι καθυστερημένο. Έλα ρε. Στον άνθρωπο που μετράει ή στο όργανο. Δεν νοιάζονται καν. Πρέπει να φτιάξω golden push. Φεύγει εδώ αυτά. Γι' αυτό μετράμε. Νοιάζονται, όχι. Μετράμε πολλές πολύ τα δικήματα. Πρέπει όμως να βρω ένα καινούργιο bio, να βρω κανένα bastion, κανένα fortress. Κάτι. Αν είναι δυνατόν, όχι. Δεν έχει που να πάω. Αν είναι δυνατόν. Και μετά βρίσκουμε τη μέση. Τι κι άλλο πάνω πρέπει να πάω, έχω κολλήσει εδώ πέρα. Εδώ μεταξύ. Θα μας το κάνει σας είπε ότι όταν το είδε, γιατί έριξε μια μεταξύ, σας είπε για μια στιγμή να το πει. Αυτό είναι, θα το κάνετε. Πρέπει να κάνω traveler lava. Στη λάβα, εκεί πέρα τι είναι. I'm sorry guys, I have to do it. Έχει και fortress εδώ. Nice. Πάμε πάνω, να πάμε τα places. Γεια σας φίλοι, σου πάει καλά. Κολόπεδα! Φίλοι μου, αυτό δεν ήταν καθόλου ευγενικό. Γιατί είσαι τόσο σοβαρός? Σε βλέπω λίγο περίεργα. Κάμω την πανα... Ηρέμα. Λοιπόν, ανεβαίνω γρήγορα. Τρέχω λίγο το πίγλι. Λοιπόν, αυτό το spawn είναι γαμάτο. Πλάκα, μας απλωδόξα. Σε άλλο spawn, πού είμαι? Δύο nether portals! Στο μπούτσο! Να, από εδώ πέρα πήγα. Εντάξει, θυμάμαι που είναι το fortress. Από εδώ δεν είχε είσοδο, οπότε πήγα από εδώ. Κάπου εδώ πήγα πάνω. Κάτω βασικά. Και εδώ είναι το fortress. Είδες εγώ, mastermind, τα θυμάμαι όλα. Και είμαι εδώ πέρα. Και με έφαγα τα blaze. Ελάτε τώρα ρε κολόπεδα. Έλα μωρή βλάχα.
Νίκο, εγώ μ' αρέσει. Εδώ δείχνω στον εξήγα. Έλα ρε μαλάκα. Ένα γελίδα. Πολύ μαύρο. Νομίζω εκεί πέρα ήταν το Fortress. Εκεί πέρα που είναι εδώ. Να το. Σοφρεσύ. Blaze Spawner. Nice. Αυτό δεν το σπάμε. Σε αυτό το μάθημα έχω να Το μάθεις. βασιλεύουμε. Blaze είναι αυτό κάτω. Oh! Στις 12. Κι άλλα Blaze. Ναι, θέλω να τα μάθω αυτή τη φορά. Ελάτε, κόλλαμε. Όχι, δεν έχω να μάθω. Ναι, παιδί μου, όπως το σύμφωνο και επειδή προχωρήσατε μέσα στην υποσφυγή. Σήμερα τα... Γιατί, ξέρω Πάμε εγώ. πάλι. Μην νοιάζει. Απλά σε ρωτάνε πως εσύ βρίσκεις. Ναι. Αυτά τα πάμε στο προηγούμενο. Ωραία, πού είστε. Obviously, you look pretty good. Να το Fortress. More dreams. Είχε πετάξει και Blaze Rods. Ναι. This needs to be finished. Πέρα έχει πάει. Εσύ κάτι να μάθουμε. Να είμαστε... Μπαστάρδο. Blaze Power. Αυτό που βρίσκω εγώ τελευταία εδώ είναι σειρά 14. Δεν βρίσκω κάποια άλλη. Εκτός και αν είναι σε καμιά άσχετη σελίδα, δεν το βρω. Πόσα Blaze Powder θέλω? 20. Οπότε θέλω 10 Blaze. Σπονάρετε όμως πρίξα. Μπορεί να δούμε και τότε πώς πούς. Ναι, στο Word δεν έχουμε μπει καθόλου. Και τώρα από τότε που κάνουμε τα στοιχεία τους. Τα στοιχεία τους με το αυτά που ήταν τέλος πάντων. Έχω κάτι άλλο καινούργιο και αξιοσύνη. Έλα μπες. Γιατί βγήκα ρε μαλάκα, γιατί με βάζει τώρα.
Καλά είναι 10. Ωραία, παιδιά, τα λέμε την άλλη φορά. Παναγιώτη, μην πεις όχι creative.